Εδώ είμαστε κυρίες και κύριοι στην έκθεση, σε άλλο ένα περίπτερο, Ζήσης Fairs. Έχω και τον κύριο Γιώργο Ζήση, που είναι και ο επιχειρηματίας εδώ του περιπτέρου και φυσικά και μέλος του Συνδέσμου Προφήτη Ηλία. Τι κάνετε? Είμαστε καλά, όπως μας βλέπετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας τιμάτε με την παρουσία σας και έρχεστε κοντά μας για να δώσετε και τα νέα σε όλο τον νομό Καστοριάς και γενικότερα στους γουνοποιούς, για να μάθουν κάποια σχετικά αποτελέσματα ή το πώς πάει η έκθεση Γούνας φέτος εδώ στην 40η έκθεση Γούνας. Μάλιστα. Μια πρώτη εικόνα, κύριε Ζήση, θέλουμε να μας δώσετε κάποια στοιχεία. Έγινε και τον καλά εχθές και γενικότερα πώς κινούνται τα πράγματα στη δεύτερη μέρα. Τι ακούτε κι εσείς, γιατί γυρνάτε από περίπτερο σε περίπτερο, βλέπω, και σαν εκθέτης θα μας μιλήσετε και σαν μέλος του Συνδέσμου θα μας μιλήσετε. Θα σας μιλήσω πρώτα σαν μέλος του Συνδέσμου όσον αφορά τον καλά. Προσπαθήσαμε να γίνει μέσα στο χώρο εδώ του κτηρίου, του νέου κτηρίου όπως βλέπετε, και για αποφυγή των μεγάλης δαπάνης, αλλά και περισσότερο για να είναι κοντά στους γουνοποιούς, για να μην υπάρχει η ταλαιπωρία αυτή που υπήρχε κάθε χρόνο, να βγαίνουμε από εδώ, να πηγαίνουμε, να ερχόμαστε, να γυρίζουμε. Όλα τα κάνουμε εδώ μέσα για την ευκολία των γουνοποιών και αυτό που παίρνουν μέρος στη διεθνή έκθεση Γούνας. Ήτανε καλά τα αποτελέσματα του καλά. Μία αναβάθμιση και μία οργάνωση λίγο πιο καλή στο θέμα στισίματος, μας το έχουν πει κάποιοι εκθέτες τώρα που κάναμε ρεπορτάζ, αλλά εντάξει, κάθε χρόνο θα γίνεται και καλύτερα. Επισημάναμε και εμείς αυτά τα πράγματα που είπατε, αλλά είναι τόσες πολλές οι δαπάνες που έχει ο σύνδεσμος με τόση διαφορά μικρών εσόδων που έχει, που προσπαθούμε να καλύψουμε τα αναγκαία πρώτα και αφήνουμε κάποια πράγματα τα οποία θα ήταν πιο για την προβολή, την πιο πολυτέλεια. Την πολυτέλεια την αφήνουμε τελευταία. Τις ανάγκες κοιτάμε τώρα και αυτά τα οποία μπορούν να φέρουν ένα αποτέλεσμα εμπορικό. Μάλιστα. Αυτό το είπα και εγώ στους φίλους εκθέτες που μου τα είπαν. Μου λένε, αλλά ο αγοραστής δεν τα βλέπει αυτά, δεν του είναι ενδιαφέρον αυτά. Θέλει το καλό αποτέλεσμα, την καλή εικόνα. Στο φαγητό δηλαδή, στην επίδειξη, πού το θέλει το αποτέλεσμα? Γενικότερα, επειδή μου σαν στήσιμο εκθέσεως. Μας το είπαν φίλοι εκθέτες, το τονίζω. Μάλιστα. Πέρα από αυτό όμως, ας το αφήσουμε αυτό. Ξέρουμε ότι προσπαθείτε και προσπαθείτε να φέρετε το σωστό αποτέλεσμα που λέμε. Θέμα επισκεψιμότητας, κάναμε ενέργειες, διαφημίσαμε την έκθεσή μας, καλέσαμε κόσμο, φαρθεί κόσμος. Είναι ερωτήματα των εκθετών. Κύριε Μπατσάρα, χρόνια είμαι στις εκθέσεις, όπως με ξέρετε, πολλά χρόνια και στον χώρο αυτό. Ξέρουμε πολύ καλά τι πρέπει να κάνουμε για να εντυπωσιάσουμε και τους επισκέπτες και τους εμπόρους και γενικότερα και τα κανάλια και όλο τον κόσμο. Δυστυχώς όμως αυτή η οικονομική κρίση δεν μας άφησε να υλοποιήσουμε το όνειρο το οποίο είχαμε για να κάνουμε. Ίσως όμως σε λίγα χρόνια το όνειρο αυτό να γίνει πραγματικότητα. Βεβαίως. Και εντυπωσιασμός και οικονομικός, αλλά και επισκεψιμότητας περισσότερο. Μην ξεχνάμε αυτές οι απρόσμενες καταστάσεις που συνέβησαν με τη Ρωσία, Αμερική, ρούβλι, νόμισμα, αλλά και γενικότερα και στη χώρα μας αυτό το απρόσμενο γεγονός, και για τα σημερινά δεδομένα δεν το περίμενε κανένας ότι θα μας έρθει τόσο μεγάλη κρίση και οι δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε οικονομικά και τραπεζικά και από τον κόσμο και από όλους τους επαγγελματίες. Είμαστε περήφανοι που μπορούμε και κρατάμε την έκθεση Γούνας, αλλά και ευχαριστώ πάρα πολύ και όλους αυτούς που συμμετάσχουν στην έκθεση Γούνας, που δείχνουν παρόλη την κρίση εκεί επιμένουμε και κάποτε θα νικήσουμε και θα είναι τα πράγματα καλύτερα. Αυτή η ενότητα μας ρωτάνε οι εκθέτες, τελικά θα γίνει? Και γιατί δεν γίνεται? Υπάρχουν συμφέροντα? Όχι, δεν υπάρχουν. Αρχίζουν και πονηρεύονται οι εκθέτες και λένε δεν μπορεί κάθε χρόνο να λέει ο ένας έτσι, ο άλλος έτσι και ποτέ να μην γίνεται τίποτα. Από ό,τι βλέπουμε δεν θα γίνει, λέει, ποτέ, και είμαστε δυσαρεστημένοι σε αυτό, διότι πρέπει να υπάρχει ενότητα για να είμαστε πιο ισχυροί. Εσείς νομίζετε δεν το θέλουμε? Εμείς και αυτοί το θέλουν και εμείς. Όλοι είμαστε για τον ίδιο σκοπό. Μικροπράγματα μας χωρίζουν. Δεν μας χωρίζει, μπορώ να πω. Υπάρχουν κάποιες λεπτομέρειες τις οποίες και από μεριά τους έχουν σε πολλά δίκαιο. Εμείς από την πλευρά μας θέλουμε να κρατήσουμε την
κυρίως την έκθεση γούνας εδώ στον τόπο μας. Αλλά εάν τα αποτελέσματα συνεχίσουν κάθε χρόνο, αντί να ανεβαίνουν να κατεβαίνουν, τότε όλοι μαζί θα σκεφτούμε για το καλύτερο. Αυτό. Το θέμα είναι, λένε κάποιοι εκδέτες, να μην φτάσουμε στο τελείωμα και μετά ενεργοποιηθούμε. Τώρα που λίγο ακόμα προλαβαίνουμε να ενεργοποιηθεί το σύστημα και να έρθει η Ένωση. Το τελείωμα δεν θα έρθει. Όσο υπάρχει γυναίκα θα πουλιάται και η γούνα. Σωστό. Μήπως πρέπει να στρέψουμε και την κύριε Ζήση, έχουν μπει και διάφοροι εκθέτες, πάντα ερωτήματα εκθετών ρωτάω. Ναι. Μήπως πρέπει να στρέψουμε και τα βλέμματα και σε άλλες αγορές. Γιατί κολλήσαμε δηλαδή με τη Ρωσίδα και τη Ρωσία και να επιβιθούμε και στην Ευρώπη και στην Αμερική, που έχει και εκεί αγοριστικό κοινό. Και να βγάλουμε και πατρόν και μόδα, που να μην είναι τόσο πολύ, ρε παιδί μου, η γούνα που είναι για το πολύ κρύο της Ρωσίας, και να έρθουμε και σε πιο νέα πράγματα τάσης μόδας. Όλα αυτά είναι στο μυαλό μας, γι' αυτό παλεύουμε ο πρόεδρος του συνδέσμου, το Διοικητικό Συμβούλιο και αρκετοί φορείς και ΤΕΙ, καθηγητές, μοντελίστες, μόδιστροι, να δημιουργήσουμε αυτή τη σχολή γουνοποιίας για να είμαστε πάντα στην εξέλιξη και στη μόδα. Πρέπει να δημιουργηθεί πάντα σχολή γουνοποιίας, τα οποία θα είναι ολοκληρωμένη σχολή, όχι σχολή πήγες κάτι έμαθες μόνο πρακτικά. Θα είναι από τη μόρφωση, ξένες γλώσσες, designer, πρακτική. Αυτό όμως θέλει ένα χρονικό μικρό διάστημα ακόμη, το οποίο να το φέρουμε εις πέρας και οικονομικά και τεχνικά και προγραμματικά, για να μπορεί. Πάντως έχουμε τη στήριξη και της πολιτείας και της τοπικής αυτοδιοίκησης και των ΤΕΙ, των διοικητών, των καθηγητών του ΤΕΙ, τον διευθυντή, τον κύριο Σίσκο. Έχουμε τη στήριξη του κύριου Πουλιόπουλου, να μην τον ξεχάσω. Έχουμε τη στήριξη αυτή, να καταλήξουμε στο σχέδιο που θα μπορέσει να φέρει ένα πολύ καλύτερο αποτέλεσμα για κάθε χρόνο, να είμαστε σε καινούργια πράγματα. Σωστά. Κλείνοντας, να πούμε ότι έχουμε και εκλογές σιγά σιγά στο Σύνδεσμο Προφήτης Ηλίας. Τι θα γίνει εκεί, θα δώσουμε τη σκητάλη σε νέους ανθρώπους, έχουμε κάποιο φαβορί για υποψηφιότητα? Εσείς θα ασχοληθείτε με αυτό, θα κατεβείτε για υποψηφιότητα, το έχετε σκεφτεί? Εδώ δεν είναι Ολυμπιακό στάδιο, εδώ είναι εμπορικό κέντρο. Εδώ προσπαθούμε να κρατήσουμε την τοπική οικονομία και γενικότερα όλων των επιχειρήσεων. Δεν υπάρχει εδώ θα έρθουν οι άλλοι ή θα είμαστε εμείς. Εάν ο κόσμος είναι ευχαριστημένος, οι επαγγελματίες και όλοι πως με τη γούνα με εμάς και αποφασίσουμε να είμαστε στο ψηφοδέλτιο, θα το κρίνουν όλοι αν ήμασταν ικανοί μέχρι τώρα που κρατήσαμε όλο αυτό το πράγμα. Τώρα, είναι αξιόλογοι επιχειρηματίες και του συνδέσμου του άλλου και αυτού του συνδέσμου, που πιστεύω ότι και με την αιτία της κρίσης της οικονομικής και με την αιτία το ότι έχουν και αυτοί τα δικιά τους, εμείς κοιτάμε πιο πολύ τον τόπο μας εδώ τοπικιστικά και αυτοί κοιτούν παραγωγικά τον τόπο, έχουν τα δικιά τους, έχουμε τα δίκαια. Πάντως θα βγει ένα πολύ καλό συμβούλιο και καλά θα είναι να ακολουθάνε και νεότεροι. Να μην είμαστε όλοι οι ίδιοι και οι ίδιοι. Αυτό θα το αναλύσουμε. Πολλοί μου λένε τώρα δεν στάθηκε η οικονομία της Καστοριάς με τις 3 μέρες που έχει η έκθεση. Το θέμα είναι η παραγωγικότητα που λέτε. Όλο το χρόνο να μπορούν να γίνονται παραγγελίες, και ας είναι και εκτός οι επιχειρήσεις, και να έρχεται δουλειά εδώ για να δουλεύει ο κόσμος. Δηλαδή σώθηκε και κρίθηκε, μου λένε κάποιοι εκδέτες, από τις 3 μέρες η οικονομία της Καστοριάς. Εκεί σταθήκαμε, μου λέει. Δεν είναι αυτό. Μην ξεχνάτε ότι η οικονομία της Καστοριάς έρχεται και από τις φάρμες. Είναι αρκετή μεγάλη ποσότητα και η φάρμα ανήκει στον χώρο της γουνοποιίας και αυτό. Είναι ένα μέρος που εργάζονται πολλοί ανθρώποι και φέρνουν αρκετά χρήματα στον τόπο. Από εκεί και πέρα η παραγωγικότητα στον τόπο μας είναι αρκετά καλή. Φέτος δεν ήταν τόσο καλή, διότι έχουν μείνει πολλά απόλυτα εμπορεύματα με τις απρόσμενες καταστάσεις της Ρωσίας, της Ουκρανίας. Και είχαμε και 500 με 700 εργάτες άνεργους αυτή τη στιγμή, εργάτες, από το Δεκέμβριο μέχρι σήμερα. Άρα μην εστιάζουμε, όχι πρέπει να γίνει η έκθεση στην Καστοριά για τις 3 μέρες για την οικονομία. Να έρχεται να δουλεύει ο κλάδος οικονομίας και να βγάζουμε παραγωγή, ώστε να έχουμε και άλλες θέσεις εργασίας και τα παιδιά να έχουν όλη δουλειά.
Δηλαδή αυτό το πράγμα να είναι 3 μέρες, η έκθεση δεν σώθηκε η οικονομία της Καστοριάς με τις 3 μέρες. Αυτό μου λένε πολλοί φίλοι που με πιάνουν στον δρόμο και μου λένε να τα μεταφέρνεις στους ανθρώπους στους συνδέσμους. Πολύ καλά κάνετε κύριε Μπατσάρα, γιατί και εμείς που έχουμε τα καταστήματα, χωρίς τους εργαζόμενους δεν μπορούμε να τα έχουμε. Γι' αυτό οι εργαζόμενοι περιμένουν να έχουμε εμείς τα καταστήματα και είναι έτοιμοι να μας βοηθήσουν και να γίνουν πολύ όμορφα εμπορεύματα. Θα ήθελα να τονίσω έτσι τελειώνοντας όσα αφορά για την έκθεση εδώ αυτές τις ημέρες, γιατί αυτό είναι σήμερα το αντικείμενο τώρα. Πραγματικά δεν είναι η επισκεψιμότητα αυτή που περιμέναμε. Είναι μικρότερη επισκεψιμότητα μέχρι και σήμερα δεύτερη μέρα από τις προηγούμενες χρονιές. Και εκείνο που επισημάνουμε εμείς που έχουμε τα καταστήματα εδώ μέσα από τους επισκέπτες, οι οποίοι οι Ρώσοι δεν είναι πολλοί, είναι λίγοι, και των διαφόρων κρατών, μπορώ να σας πω αρκετοί από Αμερική, από εδώ Ευρώπη που μας επισκέπτονται, είναι προβληματισμένοι όλοι οι ανθρώποι στο οικονομικό. Δυστυχώς μας δείχνει ότι το οικονομικό δεν μαστίζει μόνο την Καστοριά, αλλά είναι πολύ γενικότερο. Εμείς δηλαδή, εσείς τις ενέργειες τις κάνατε σωστά, καλέσαμε κόσμο, δεν ανταποκρίθηκαν λόγω της κρίσης. Αυτό είναι το μήνυμα που περνάμε. Και λόγω το ότι η περσινή χρονιά δεν πούλησε το εμπόρευμα. Μείναν τα καταστήματά τους με εμπορεύματα και τώρα παίρνουν συμπληρώματα, να συμπληρώσουν. Ελπίζουμε ότι η φετινή χρονιά να είναι η τελευταία. Υπάρχει αισιοδοξία για τη δουλειά μας. Η ενότητα, η αγάπη και να αφήσουμε τις μικροπρέπειες και να κοιτάξουμε γενικότερα όλοι μαζί τον κλάδο της γονοπίας, γιατί είναι η βάση για την τοπική οικονομία, αλλά και γενικότερα για την εθνική οικονομία της χώρας. Έτσι. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε κοντά μας και ήθελα να πω έτσι ένα μεγάλο ευχαριστώ όσους συμμετείχαν σε αυτή την έκθεση Γούνας, διότι εκ των προτέρων ήξεραν οι άνθρωποι ότι δεν θα έχουμε τα αναμενόμενα αποτελέσματα και όμως στηρίξαν την έκθεση Γούνα και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μία εικόνα έτσι κλείνοντας να μου πείτε τι πτώση μπορεί να έχουμε από την περσινή χρονιά. Ένα νούμερο έτσι αναφορικά πάνω κάτω. Υπολογίζω γύρω στο 40% από πέρσι. 40%. Μάλιστα. Θα τα πούμε και την τελευταία μέρα για να έχουμε μια πλήρη εικόνα, να είμαστε πιο συγκεκριμένοι. Θα χαρώ πολύ να σας ξαναδώ και αυτά τα αποτελέσματα που δίνουμε σήμερα να αντιστραφούν και να είναι διαφορετικά μετά 2 μέρες. Το ευχόμαστε. Να είστε καλά κύριε Ζήση. Σας ευχαριστώ.